Ιδού η Παρθένος έξι εν γαστρή. Και τέξετε Υιόν και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ. Αδερφοί μου, πλησιάζει η ημέρα κατά την οποία η Ορθοδοξία απανταχού της Οικουμένης θα εορτάσει εορτήν μοναδικήν. Όλος ο κόσμος θα εορτάσει τη γέννηση του Χριστού. Έχουμε ακόμη μία μεγάλη εκκλησία, η οποία είναι των καθολικών, των παπικών. Οι παπικοί λέγουν το εξής: εφόσον γεννήθη ο Χριστός, εσώθη η Οικουμένη. Εμείς όμως λέγουμε το αντίθετο. Εφόσον αναστήθη ο Χριστός, εσώθηκε ο κόσμος, εσώθηκε η Οικουμένη. Έχουμε δύο γεννήσεις του Χριστού μας. Μίαν γέννηση χωρίς μητέρα και μίαν γέννηση χωρίς πατέρα. Η μία είναι εκ του Πατρός εκπορευόμενος ο Κύριος μας γεννηθείς εκ του Θεού και το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται εκ του Θεού. Δηλαδή μία Θεότης και δύο πρόσωπα τα οποία απαρτίζουν τη Θεότητα και ονομάζεται Αγία Τριάς. Ο Κύριος μας γεννήθη εις τον κόσμο τούτο και έλαβε σάρκα δια να τον ειδούμε, να τον ψηλαφίσουμε, διότι εάν δεν εταπεινώνε το τόσο δεν ειδύνετο κανείς να τον πλησιάσει τον Θεόν και να ζήσει. Γεννήθη δε εις τον κόσμο τούτο με πολύ μεγάλη ταπείνωση. Δε φταίδομεν πιστοί που γεννήθη ο Χριστός, θα ακούσουμε την ημέρα της γεννήσεώς του. Να έρθουμε να ειδούμε που γεννήθη ο Θεός. Εις ποιον τόπον γεννήθη, σε ποιο μέγαρο γεννήθη, σε ποια πολυκατοικία γεννήθη, σε ποιον ουρανοξύστην γεννήθη. Γεννήθη μέσα σε ένα σπήλαιο, μέσα σε μια φάτνη. Αυτός είναι ο Θεός. Αυτή είναι η ταπείνωση του Θεού εις τον κόσμο τούτο. Γεννήθη και δεν ήθελε ο κόσμος να τον δεχτεί. Και άνοιξε η γη το σπήλαιόν της και γεννήθη μέσα σε αυτό το σπήλαιον ο Θεός. Ιδού η Παρθένος έξι εν γαστρή και τέξετε Υιόν και ονομάσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ, το οποίο σημαίνει με θυμών ο Θεός. Δηλαδή όλος ο κόσμος, όλοι οι ανθρωπότης, πανέθνος και λαός, πάντες οι πιστεύοντες στον Χριστόν σώζονται.
όσοι πιστεύουν εις Αυτόν είναι εκείνος ο οποίος θα κερδίσει την Βασιλεία των Ουρανών. Πώς έγινε το η γέννηση του Κυρίου μας? Με μυστήριον τρόπον, μυστηριωδώς. Δεν γεννήθην όπως όλοι οι άνθρωποι, λέγει ο Μέγας Βασίλειος. Βρέφος, λέγει, ευθύς, τέλειον εγένετο, λέγει. Ου τες κατά μικρόν διαπλάσαση μορφωθέν. Όχι ο λίγων κατ' ο λίγων. Δηλαδή, πώς εγεννήθη ο Χριστός μας, όταν ο Αρχάγγελος επεσκέφτη την Παναγία μας και της είπε το μυστικό, το μεγάλο, ότι θα γίνει μητέρα. Εκείνη υπεραμύνθη της αγνότητός της και λέγει πώς θα γίνει αυτό επί άντρα νου γινώσκω. Εγώ δεν βλέπω άντρα, λέγει, πώς θα γεννήσω. Και απεκρίθη ο Αρχάγγελος και της λέγει «Πνεύμα Κυρίου επί σε και δύναμη του υψίστου θα σε επισκιάσει». Θα γεννήσεις, λέγει, με την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και η Παναγία μας όταν ήκουσε αυτό έκλεινε την κεφαλή και είπε «Ιδού, Ιδούλη Κυρίου, γέννητο με κατά το ρήμα σου». Μόλις είπεν αυτήν την φράση, μόλις είπεν αυτήν την ταπείνωση, μόλις έσκυψε την κεφαλή της και είπεν αυτό, την ίδια στιγμή μέσα εις τα σπλάχνα της εκάθισεν ο Θεός ολοσώματος, όχι ο λίγων κατ' ο λίγων, λέγει ο Μέγας Βασίλειος. Αμέσως τέλειον βρέφος εκάθισαν μέσα εις τα σπλάχνα της μητέρας του. Δεν γεννήθην όπως γεννόμεθα εμείς οι άνθρωποι, ου κατά το κοινόν, λέγει, έλαβε σώμα ο Θεός, αλλά όχι θαύμα, υπέρ θαύμα, όχι κατά την φύση, υπέρ την φύση, και γεννήθηκε στον κόσμο ο Θεός για να μας σώσει. Και εμείς τι πράττουμε? Εκείνος εκ του ουρανού κατέβη για να μας σώσει. Έκανε το χρέος του, όχι τόσον μικρόν, αλλά τόσον μεγάλο. Μεγάλον τόσο, ούτως ώστε ταπεινώθη έως θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Έχισε το αίμα του επάνω στο σταυρό για να μας σώσει ο Θεός μας. Και εμείς τι θα κάνουμε? Ποιον είναι το χρέος μας? Εκείνος ετελείωσε την αποστολή του και είπε επάνω στο σταυρό «Τετέλεστε». Και έγειρε την κεφαλή, λέγει, και παρέδωκε το πνεύμα. «Τετέλεστε», δηλαδή έχω τελειώσει την αποστολή μου και τώρα απομένει στον κάθε έναν ο οποίος με πιστεύει να σωθεί πράττον τας εντολάς τας οποίας εγώ είπα εις τον κόσμο. Ώστις με αγαπά, λέγει, τας εντολάς τας εμάς τηρήσατε. Εκείνοι που με αγαπούν, λέγει, ας τηρήσουν τας εντολάς μου. Και ποιοι είναι οι εντολές του Θεού? Δύο μεγάλες εντολές. Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της διανοίας σου και εξ όλης της δυναμιός σου και εξ όλης της ισχύος σου. Και τον πλησίον σου ως τον εαυτόν σου. Να αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτόν σου. Σε αυτά τα δύο μεγάλα εντολάς, λέγει, όλοι οι προφήτες και οι γραφείς, οι παλαιά και οι καινοί, κρέμανται πάνω σε αυτά τα δύο εντολάς. Δεν είναι βαρύς ο ζυγός του Κυρίου. Δεν είναι ασήκωτος ο ζυγός του Κυρίου που υπάρχουν εκείνοι οι οποίοι λέγουν «Βαριά είναι, δεν τελειώνει κανείς, δεν μπορεί κανείς να τα τηρήσει», λέγει. «Δεν εδοκίμασες, αδερφέ μου, δεν εδοκίμασες να δεις ότι ελαφρότερος ζυγός από τον ζυγό του Χριστού δεν υπάρχει. Να πέσεις εσύ στον διάβολο
Εκεί είναι ο βαρύς. Εκεί είναι ο κακός. Εκεί είναι ο ατελείωτος. Δεν τελειώνει ποτέ η κόλαση. Υπάρχουν εκείνοι οι οποίοι λέγουν «Εδώ είναι η κόλαση και εδώ είναι ο παράδεισος». Δεν είναι εδώ η κόλαση και ο παράδεισος. Από εδώ άρχονται, ξεκινούν και η κόλαση και ο παράδεισος. Από εδώ, εάν είσαι καλός κοντά στον Θεό, είναι ο παράδεισος. Αν δεν είσαι καλός και αν δεν τηρείς τα εντολά του Θεού, δεν είσαι στον παράδεισο, αλλά στην κόλαση. Κόλαση, τι σημαίνει κόλαση? Πόνος ατελείωτος. Τι σημαίνει κόλαση? Σκότος βαθύ, ψηλαφυτός σκότος. Τι είναι η κόλαση? Βάσανα αιώνια. Τι είναι η κόλαση? Εκείνο το οποίο ζητεί ο άνθρωπος και λέγει ότι εδώ είναι. Δεν είναι εδώ η κόλαση. Αλίμονο και τρισαλίμονο. Ήθελαν να εμπέξουν τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο και του έλεγαν «Πες μας επιτέλους που είναι αυτή η κόλαση, να πάμε να τη δούμε». Και είπε ο Ιερός Χρυσόστομος «Η κόλαση δεν την βλέπεις. Να ζητείς να μην πας στην κόλαση, όχι να πας να τη δεις. Αυτό είναι». Αδερφοί μου, ιδού η Παρθένος έξι εν γαστρή και τέξετε ιών και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ. Αυτό το οποίο ακούσαμε προηγουμένως στο Ιερό Ευαγγέλιο είναι η γενεαλογία του Κυρίου. Ουδείς επάνω στην γη έγραψε γενεαλογία ανθρώπου τεινός. Μόνον ο Ματθαίος και ο Λουκάς. Ο Ματθαίος άρχισε από τον Αβραάμ και τελείωσε στον Ιησού. Και ο Λουκάς άρχισε από τον Ιησού και τελείωσε στον Θεό. Αυτή είναι οι δύο γενεαλογίες του Κυρίου μας, οι οποίες είναι γραμμένες στην Αγία Γραφή. Και εξ αυτής της γενεαλογίας φαίνεται ότι ο Χριστός ήταν ο αληθινός Θεός. Φαίνεται ότι ο Χριστός ήταν εκείνος ο οποίος ήρθε στη γη να σώσει τον άνθρωπο. Κύριε, αξίωσέ μας στον κόσμο τούτο να εορτάσουμε την Αγία Σου γέννηση. Αξίωσέ μας στον κόσμο τούτο να κάνουμε την καρδία μας φάτνην η δική Σου δια να γεννηθείς μέσα. Αναφέρεται, αδερφοί μου, ότι ο Άγιος Ιερώνυμος επισκέφθηκε το σπήλαιο του Κυρίου και του είπε «Γλυκύτατο μου βρέφος, έγινες για μένα άνθρωπος. Τι ζητείς από μένα να σου δώσω, τι να σου χαρίσω?» Και απήντησε μία φωνή και του λέγει «Ιερώνυμε, δεν θέλω τίποτε άλλο, να μου δώσεις τις αμαρτίες σου». Εμείς ζητούμε να κάνουμε δώρα κατά την ημέρα της γεννήσεως του Κυρίου μας. Το μεγαλύτερο δώρο είναι η εξομολόγηση. Να εξομολογηθούμε, να ετοιμαστούμε και να έρθουμε να κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Όχι απροετοίμαστοι, όχι χωρίς καμιά προετοιμασία. Διότι αντί να κοινωνήσουμε το σώμα του Κυρίου μας και να ζήσουμε, κοινωνούμε το σώμα του Κυρίου μας και αποθνίσκουμε. Αυτό το είπε το Ιερόν Ευαγγέλιο και γράφει η Αγία Γραφή. Δοκιμάζε το άνθρωπος και ήταν εκ του άρτου εστιέτο και εκ του ποτηρίου πινέτο. Να δοκιμάσεις τον εαυτό σου και μετά να έρθεις να κοινωνήσεις το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Όχι να βλασφημείς, όχι να γεμίζεις το στόμα σου με πικρίες, όχι να γεμίζεις το στόμα σου με το διαβολόχορτο του διαβόλου, το τσιγάρο, και να έρχεσαι να ανοίγεις το στόμα σου να κοινωνήσεις τον Θεό. Δεν ξέρεις ότι μέσα στο στόμα σου είναι ο Κύριος? Πώς τολμάς, αφού φύγεις από το Άγιο Ποτήριο, να ανάβεις το διαβολόχορτο? Πώς τολμάς να βάζεις το τσιγάρο στο στόμα του Κυρίου? Αδερφοί μου, στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβου. Να δοκιμάζουμε τον εαυτό μας και έπειτα να ερχόμεθα να κοινωνούμε. Διότι είπεν το Ιερόν Ευαγγέλιο
ότι δι' αυτό υπάρχουν πολλοί ασθενείς, λέγει, και κοιμώνται οι ικανοί. Δι' αυτόν τον λόγο, επειδή κοινωνούν, λέγει, ανάξια οι χριστιανοί, ανάξια οι χριστιανοί κοινωνούν. Δι' αυτό και αρρωσταίνουν και γεμίζουν τα νοσοκομεία. Και δι' αυτό, λέγει το Ιερό Ευαγγέλιο, πεθαίνουν πολλοί, λέγει, διότι είναι πυρφλέγων η Θεία Κοινωνία. Κατακαίει τον άνθρωπον η Θεία Κοινωνία όταν δεν κοινωνείς αξίως. Αδερφοί μου, ας παρακαλέσουμε τον Κύριό μας, όπως εκείνος ταπεινώθηκε μέσα σε ένα σπήλιο, να ταπεινωθεί και να έρθει να κατοικήσει μέσα στην καρδία μας, να την κάνει θρόνο Του, να την κάνει φάτνην Του και να ζήσει μαζί μας αυτόν τον κόσμο και εμείς μαζί Του και στην αιώνιον Του Βασιλεία να γίνουμε κληρονόμοι. Αμήν.